Τι εόρταζαν οι αρχαίοι Έλληνες την Πρωτοχρονιά? Ένα ερώτημα που η απάντησή του έχει σίγουρα ενδιαφέρον. Πρέπει καταρχάς να υποθεί ότι οι αρχαίοι Έλληνες δεν φαίνεται να γιόρταζαν την Πρωτοχρονιά. Για αυτούς μεγαλύτερη σημασία είχε η αρχή κάθε μήνα που ονομαζόταν Νουμηνία. Στην Αθήνα ωστόσο, μία περιγραφική μαρτυρία μας πληροφορεί για μία θρησκευτική τελετή που γινόταν στην αρχή του νέου έτους ή, σωστότερα, τη τελευταία ημέρα του απερχόμενου. Αφορούσε όμως περιορισμένο αριθμό ατόμων. Επρόκειτο για μία θυσία απερχόμενων αξιωματών του Δία Σωτήρα και της Αθηνά Σωτήρα και απέβλεπε στην εξασφάλιση της εύνοιας των θεών αυτών για τη νέα χρονιά. Μόλις τα ρωμαϊκά χρόνια και κάτω από την επίδραση της ίδιας της Ρώμης άρχισε ο εορτασμός της Πρωτοχρονιάς, ο οποίος επεκτάχθηκε σε όλη την επικράτεια της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, επομένως και στον ελληνικό χώρο. Ήταν ο Ιούλιος Καίσαρ που το 46 π.Χ. καθιέρωσε την 1η Ιανουαρίου ως αρχή του νέου έτους. Κάτι που έκτοτε γνώρισε ευρεία διάδοση στη Δύση με λιγοστές και περιορισμένες τοπικά και χρονικά εξαιρέσεις, όπως παραδείγματος χάρη στην εποχή του Καρόλου του Μεγάλου, ο τελευταίος επειδή συνέβη να ανέβει στο θρόνο τα Χριστούγεννα του 800 μετά Χριστόν, όρισε για την επικράτειά του ως αρχή του χρόνου της 25 Δεκεμβρίου. Στον Ιούλιο Καίσαρα και στις γνώσεις του περίφημου αστρονόμου από την Αλεξάνδρεια Σωσιγέννη, τη συνδρομή του οποίον είχε ζητήσει, οφείλουμε και την προσαρμογή του έτους στη διάρκεια της περιστροφής της γης γύρω από τον ήλιο. Η σειρά των μηνών που ισχύουν σήμερα οφείλονται εμπολής στην διορατικότητα του Ρωμαίου στρατηλάτη και πολιτικού. Στην αρχαία Ελλάδα το έτος το αποτελούσαν 12 σεληνιακοί μήνες, οι οποίοι είχαν συνήθως 29 και 30 ημέρες εναλλάξ. Πρόκειται για τους κύλους και πλήρεις μήνες, αντίστοιχα των αρχαίων. Τα όρια κάθε μήνα τα σηματοδοτούσε η εμφάνιση 2 νέων φεγγαριών. Επομένως, η διάρκεια του ήταν περίπου 29,5 ημέρες. Ωστόσο, η καθιέρωση ενός έτους 354 ημερών δημιουργούσε πρόβλημα και αν δεν λαμβανόταν μέτρα, συνεχώς θα διωγγωνόταν, αφού ένα ηλιακό έτος έχει 365 ημέρες. Για να εκμηδενήσουν τη διαφορά αυτή, πρόσθεσαν κατά διαστήματα, συνήθως αναδιετία, ένα εμβόλυμο μήνα διάρκειας περίπου 22 έως 23 ημερών. Πιθανότητα οι Έλληνες χρησιμοποίησαν ημερολογιακό έτος 12 μηνών περίπου τον 8ο αιώνα π.Χ. αφού μία της ύπραξής του εντοπίζεται στον Ησίωδο, αν και ορισμένοι αμφισβητούν την αξία της μαρτυρίας αυτής. Επίσης πρέπει να αναφέρουμε ότι η σχέση ανάμεσα στο ημερολογιακό έτος και στις γιορτές ήταν για τους Έλληνες στενή, όπως αποδεικνύεται από το ότι τα ονόματα των περισσότερων μηνών τους προέρχονται από ονομασίες γιορτών που τελούνται κατά τους μήνες αυτούς. Οι γιορτές αυτές σπάνια σχετίζονται με επεισόδια από τη ζωή των ιδίων των θεών. Παράδειγμα, ο μήνας Γαμιλίωνας Ιανουάριος, κατά τον οποίον γιορταζόταν ο ιερός γάμος του Δία και της Ήρας. Οι ανθρώπινοι γάμοι θεωρούνται επανάληψη του γάμου αυτού και συνήθως έχουν να κάνουν με τις αγροτικές ασχολίες που ελάμβαναν χώρα κατά το αντίστοιχο χρονικό διάστημα και με τις οποίες ο άνθρωπος εξασφάλιζε τη σοδιά του, συνεπώς και την ύπαρξη και τη διαιώνισή του. Το ότι σε αρκετά μέρη του αρχαίου ελληνικού κόσμου τα ονόματα των μηνών δεν σχετίζονται με τις γιορτές των σημαντικότερων θεών τους, αλλά συνήθως με αυτές του Απόλλωνα, σημαίνει ότι στη καθιέρωσή τους πρέπει να είχε συμβάλει αποφασιστικά ένα ιερό του Θεού αυτού με πανελλήνια αποδοχή, όπως απεδεδεγμένα ήταν αυτό στους Δελφούς. Τον πίνακα που ακολουθεί αναλύεται το αρχαιοελληνικό ημερολόγιο, το οποίο διαφοροποιούνται σε κάθε πόλη. Σύγχρονη Ιανουάριος, Αττική Γαμιλιών, Σπάρτη
άγνωστο. Δελφή Δαδαφόριος. Φεβρουάριος Ανθεστηριών. Σπάρτη Ελευσίνιος. Δελφή Πιτρόπιος. Μάρτιος Αττική Ελαφιβολιών. Σπάρτη Γεραστίος. Δελφή Βίσιος. Απρίλιος Αττική Μουνιχιών. Σπάρτη Αρτεμίσιος. Δελφή Αρτεμίσιος. Μάιος Αττική Θαργιλιών. Σπάρτη Δελχίνιος. Δελφή Ηράκλειος. Ιούνιος Αττική Σκυροφοριών. Σπάρτη Φλιάσιος. Δελφή Βοαθώος. Ιούλιος Αττική Εκατομβιαίων. Σπάρτη Εκατομβεύς. Δελφή Ηλαίος. Αύγουστος Αττική Μεταγειγνιών. Σπάρτη Καρνίος. Δελφή Θεοξένιος. Σεπτέμβριος Αττική Βοηδρομιών. Σπάρτη Πάναμος. Δελφή Βουκάτιος. Οκτώβριος Αττική Πιανεψιών. Σπάρτη Ηράσιος. Δελφή Ηραίος. Νοέμβριος Αττική Μεμακτηριών. Σπάρτη Αμπελαίος. Δελφή Αμπελαίος. Δεκέμβριος Αττική Ποσειδεών. Σπάρτη Διοσθίος. Δελφή άγνωστος. Οι μήνες και οι αντιστοιχίες με τους σημερινούς αναφέρονται ως εξής. Εκατομβαίων 30 ημέρες, 16 Ιουλίου έως 15 Αυγούστου. Μεταγειτνιών 29 ημέρες, 16 Αυγούστου 15 Σεπτεμβρίου. Βοηδρομιών 30 ημέρες, 16 Σεπτεμβρίου 15 Οκτωβρίου. Πανεψιών 29 ημέρες, 16 Οκτωβρίου 15 Νοεμβρίου. Μεμακτηριών 30 ημέρες, 16 Νοεμβρίου 15 Δεκεμβρίου. Ποσειδεών 29 ημέρες, 16 Δεκεμβρίου 15 Ιανουαρίου. Γαμηλιών 30 ημέρες, 16 Ιανουαρίου 15 Φεβρουαρίου. Ανθεστηριών 29 ημέρες, 16 Φεβρουαρίου 15 Μαρτίου. Ελαφιβολιών 30 ημέρες, 16 Μαρτίου 15 Απριλίου. Μουνιχιών 29 ημέρες, 16 Απριλίου 15 Μαΐου. Θαργιλιών 30 ημέρες, 16 Μαΐου 15 Ιουνίου. Σκυροφοριών 29 ημέρες, 16 Ιουνίου 15 Ιουλίου.